Η μελαμβαφής αυτή πυξίδα, πυξίδες ονομάζονται κυλινδρικά σκεύη με κάλυμα, τα οποία χρησιμεύαν στην αποθήκευση κοσμημάτων και καλλυντικών ουσιών, είναι προϊόν κάποιου αττικού εργαστηρίου της δεκαετίας 330 με 320 π.Χ. Τα σκεύη αυτής της κατηγορίας αποτελούσαν μέρος των προσωπικών αντικειμένων των γυναικών στην αρχαιότητα και συχνά συνόδευαν τις κατόχους τους και στην άλλη ζωή. Η πυξίδα του Μουσείου Μπενάκη, μνημειακού σχεδόν μεγέθους, διαθέτει ανάγλυφο διάκοσμο από πυλό, σε αρκετά σημεία του οποίου σώζονται ίχνη της αρχικής επιχρήσωσης. Είναι αναμφίβολο ότι στην αρχική της κατάσταση, δηλαδή με την επιχρήσωση ακέραιη, σε πλήρη αντίθεση με το μαύρο χρώμα του βάθους, θα μαγνήτιζε το βλέμμα. Ενώ το κόκκινο χρώμα που σώζεται στα εγχάρακτα μοτίβα της και προέρχεται από κινάβαρη, θιούχο δηλαδή υδράργυρο, θα ενίσχυε τη γοητευτική της πολυχρωμία. Στην κυρτή επιφάνεια του καλύματος απλώνονται κυκλικά, σαν στεφάνια, δύο ταινίες. Η μία με άνθη και φύλλα μυρτιάς και η άλλη με κλιματίδα και τσαμπιά με σταφύλια. Στις δύο πλευρές του καλύματος κρέμονται σαν να στολίζουν γυναικείο λαιμό από μιμήσεις δύο περιδεραίων. Στη μία όψη, ο κεραμέας με μεγάλη πιστότητα απέδωσε περιδέρεο με πλεκτή ταινία, από την οποία κρέμονται εξαρτήματα που θυμίζουν καρπούς οξιάς. Στην κατηγορία αυτών των περιδεραίων ανήκουν και τα πρωτότυπα κοσμήματα που εκτίθενται στην κεντρική προθήκη της αίθουσας. Στην άλλη όψη του καλύματος, στην άλλη πλευρά, αποδίδεται ένα άλλο περιδέρεο με 14 φυλαχτά. Στα σημεία σύνδεσης των δύο περιδεραίων μορφοποιούνται περίτεχνα σκουλαρίκια με κρεμαστά και πάλι εξαρτήματα. Στην πυξίδα του Μουσείου Μπενάκη, η οποία θα αποτελούσε ταφικό κτέρισμα, η ερμηνεία των φυλακτών της πίσω όψης μας βοηθά στο να αποκρυπτογραφήσουμε την ταυτότητα της νεκρής. Εδώ βλέπουμε ότι δίπλα σε αποτροπαϊκά σύμβολα, όπως είναι η παλάμη, εμφανίζεται το δελφίνι ψυχοπομπός, δηλαδή συνοδός της ψυχής του νεκρού στο επέκεινα, στην άλλη ζωή, μία πλώρη πλοίου σαν ευχή για ένα ευνοϊκό ταξίδι στην άλλη ζωή, ένα τριφυλόσχημο άνθος, αναγωγή οπωσδήποτε στο άνθος της νεότητας, μία ημισέλινος, σύμβολο αναγέννησης, που ωστόσο σχετίζεται και με την Άρτεμη, η θεότητα που επόπτευε το πέρασμα των μικρών κοριτσιών από την παιδική ηλικία στην εφηβεία, ένας διπλός πέλεκης, που ακόμη και τώρα διατηρεί το μακρινό αναγεννητικό του συμβολισμό. Δίπλα σε όλα αυτά τα σύμβολα όμως εμφανίζονται και τρία έντομα. Ένα υδρόβιο που δεν είναι εύκολο να ταυτιστεί, ένα τζιτζίκι και μια ακρίδα. Σύμβολα και αυτά αθανασίας, καθώς εμφανίζουν ένα κοινό τρόπο αναπαραγωγής στο βιολογικό τους κύκλο. Και στα τρία, οι νύμφες τους γεννιούνται μέσα από τη γη, αφού έχουν περάσει το μεγαλύτερο μέρος της ζωής τους εκεί. Καθώς περιδέρεα με τέτοιου τύπου φυλαχτά έχουν εντοπιστεί σε τάφους μικρών κοριτσιών, είναι εύλογο να υποθέσουμε ότι η πυξίδα του Μουσείου Μπενάκη συνόδευε κάποια άωρη νεκρή. Ένα μικρό κορίτσι δηλαδή, που δεν είχε προλάβει να φτάσει στην καλή της ώρα, δεν είχε προλάβει να παντρευτεί.